Καλημέρα φίλοι μου. Βρισκόμαστε σε ένα λεβιτοστάσιο το οποίο και αυτό έχει αρκετά χρόνια να λειτουργήσει. Είναι με αυτονομίες, 2 διαμερίσματα. Εδώ που σας δείχνω γίνεται αντικατάσταση στις ηλεκτροβάνες. Αυτή είναι η παλιά. Αλλάζουμε και τον κορμό, όπως και εδώ πάνω. Εδώ θα μπει το καινούργιο σύστημα εδώ της ηλεκτροβάνας που παίρνει εντολή με το θερμοστάτη για να δουλεύει το κύκλωμα σωστά. Και αυτό που σας λέμε συνέχεια για τον αυτόματο πληρωτή, αυτός εδώ είναι ο παλιός ο αυτόματος πληρωτής. Ο Θεός να μας φυλάει, δεν συμπλήρωνε ποτέ νερό. Αντικατάσταση θα βάλουμε τον καινούργιο αυτόν εδώ που βλέπετε τη σφάρα, αξιόπιστο μηχάνημα, για να μην έχουμε θέμα στην πλήρωση του λεβιτοστασίου. Σας τα ξαναδείχνω εδώ. Μια εγκατάσταση η οποία και αυτή έχει πάρα πολύ καιρό να λειτουργήσει. Εμείς θα κάνουμε πάλι το καλύτερο για τους ιδιοκτήτες. Εδώ συνεχίζουμε την εργασία μας. Αυτό που σας λέω πάντα, ο Σάββας Μίτκας έχει τεράστια εμπειρία πάνω στο θέμα της θέρμανσης. Αυτόματος πληρωτής πρέπει να ελέγχεται κάθε χρόνο να συμπληρώνει νερά. Και ειδικά στους ξυλολεύητες που δεν έχουν και έλεγχο θερμοκρασίας. Εδώ βαλβίδα ασφαλείας. Έτσι. Λοιπόν, δοχεία διαστολής. Έχουμε μέλλον ακόμα, συνεχίζουμε την εργασία μας. Να σας ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο. Ξαναλέω, σύστημα αυτονομίας, ηλεκτροβάνες εδώ, αλλάχθηκε ο κορμός και εδώ κάτω, 2 καταναλωτές. Αυτόματος πληρωτής όπως σας τον έδειξα εδώ, δέστε την κατάσταση πως είναι, από τα άλατα και γεμάτο βουλωμένο, 0 πλήρωση στην ουσία. Και ξανά σας δείχνουμε τον καινούριο, εδώ θα γίνει η τοποθέτηση για να συμπληρώσουμε τα νερά σωστά και να βάλουμε τις ανάλογες πιέσεις που χρειάζεται για την εγκατάσταση. Μια εικόνα από τα λεβιτοστάσια τα οποία δεν ξέρω για ποιο λόγο παραμελούνται, αμελούνται, δεν ξέρω τι γίνεται. Με συνέπεια και το κοστολόγιο μετά να είναι μεγαλύτερο για τα υλικά και για την εργασία. Περισσότερο για τα υλικά. Αυτό που σας λέω πάντα, μην αμελείτε τα λεβιτοστάσια. Λειτουργεί ή δεν λειτουργεί, ας τα βλέπει κάποιος τεχνικός τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Έναν μικρό έλεγχο, αυτό τίποτα άλλο. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ.